Το έχω σε demo. Αν είναι 20 δεν έχω σπέρα. Το Harry Potter λέγω το έχεις σε μένα, να έρθεις από μένα να το πω. Ρατατούλι. Ρατατούι. Δήμο, θα μου δώσεις το Unlimited το 2. Να τερματίσω και αυτό να μου τερματίσει όλη την επιλογή. Ποιο unlimited. Αν το φέρει όλο, είδα. Ποιο unlimited. Ποιο unlimited. Θα βγει και 3. Ρε. Θα σου δώσω το ένα να παίξεις εσύ. Για να δεις όλη την ιστορία πως είναι. Ναι, αυτό το Unlimited. Ποιο unlimited. Force Unleashed. The Force Unleashed. Ποιο unlimited. Έχω το πλάκο. Τι, δεν έχεις να παίξεις ποτέ Call of Duty. Εμένα το Unlimited. Όχι τώρα, γιατί πρέπει να το τερματίσω πρώτα. Τι, να το έχεις να τερματίσει. Εγώ έχω παίξει το Modern Warfare Call of Duty. Έχω τερματίσει. Καλά, Call of Duty Modern Warfare. Μαλάκα, τι έχετε για χιάζει εδώ πέρα, Το Black Ops, Όχι ρε, ο σκύλος αυτού νου. το Black Ops το είχα δανείσει Εμένα. και έχω παίξει και το Modern Warfare. Σε ποιο το έχεις δανείσει. Όχι ρε, το είχα νοικιάσει από το Video Club. Δεν το έχεις δανείσει, το έχεις νοικιάσει. Ναι, Το έχεις δανείσει. το μόνο Call of Duty που δεν έχω παίξει είναι το World at War. Αλλά καπρός μην πατήσεις καμία κουράδα. Ναι, βλάκα έχει πάρα πολύ. Εδώ έχει πάρα πολύ. Θέλει να κάνεις μεγάλο βήμα, μεγάλο βήμα. Μεγάλο! Πατάω πέτρες, δεν τα πάτησα. Μεγάλο, τα πάτησες. Μόνο το Modern Warfare 2 και το Call of Duty World at War δεν έχω παίξει. Επίσης, από Assassin's Creed έχω παίξει μόνο το 1 και το 2. Πλάκα μου κάνεις, έχεις κάνει στα καλύτερα. Το ξέρω. Αλλά και το 2, ρε το 2 δεν έχει σχεδόν καμία σχέση με το 1. Έλα ρε, σοβαρά. Το 1, Αφού ρε φίλε στο 2 παίζεις με άλλον άνθρωπο. ναι και το 1 είναι ψιλομπούδο. Όχι. Ψηλό. Ρε αφού δεν έχει PlayStation, ρε